Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια εκδήλωση που θα γίνει το Σάββατο, αύριο. Αύριο δεν είναι. Αύριο στη Λάρισα. Δεν μπερδεύουμε τις ημερομηνίες. Λοιπόν, μια πολύ ενδιαφέρουσα ενημερωτική ημερίδα για την ευαισθητοποίηση και την ενημέρωση των πολιτών και αφορά τα ναρκωτικά. Η εκδήλωση οργανώνεται από την Καλύπολη σε συνεργασία με το Αντιναρκωτικό Ινστιτούτο Ελλάδας. Τώρα, θα μας πει περισσότερο ο κ. Γιώργος Ραήλης που είναι κοντά μας, εκπρόσωπος της Καλύπολη. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κυρία Σπανού, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω και για την εταιρεία σας, να το πούμε μετά. Παρακαλώ. Ναι. Αλλά να ξεκινήσουμε από τα της εκδήλωσης πρώτα, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Φυσικά. Αύριο λοιπόν έχουμε την τιμή να διοργανώσουμε μια ημερίδα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του κοινού κατά της μεγάλης μάστιγας των ναρκωτικών. Και μόνο το θέμα αυτής της εκδήλωσης δεν επιτρέπει κάποιους πανηγυρικούς. Μακάρι να μπορούσαμε να βρεθεί μια λύση για να πάψει αυτήν η μάστιγα να τελεπορεί χιλιάδες νέους και οικογένειες. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί αύριο στις 6 ώρα στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Λάρισσας, στην οδό Κουμουνδούρου 17 με 19. Αναφέρω και τη διεύθυνση, αν και φαντάζομαι οι τηλεθεατές μας θα το γνωρίζουν, είναι κεντρικότατο το σημείο. Πρέπει να αναφέρω ότι η είσοδος είναι ανοιχτή για το κοινό και έχουμε ο τίτλος της ημερίδας είναι «Ακούμε πολλά, εμείς σαν γονείς τι μπορούμε να κάνουμε». Οπότε εστιάζεται εκεί περισσότερο στους εφήβους και τα ναρκωτικά, αυτό καταλαβαίνω, και το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν όλο αυτό το σοβαρό θέμα οι γονείς. Ακριβώς. Η ημερίδα απευθύνεται σε γονείς, αλλά και σε όλους τους επαγγελματίες οι οποίοι έρχονται σε επαφή με νέους και θα θέλανε να ενημερωθούν από τους ειδικούς για όλα τα τελευταία τεκτενόμενα τα οποία υπάρχουν. Έχουμε, αν θα μπορούσα να περάσω και στην συνδιοργάνωση, έχουμε την χαρά, την τιμή να μας εμπιστευτεί για την συνδιοργάνωση το Αντιναρκωτικό Ινστιτούτο Ελλάδος το Πάντα, το οποίο πλαισιώνεται από ανθρώπους οι οποίοι έχουν και την επαγγελματική πείρα, αλλά και την επιστημονική κατάρτιση για να μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Μεταξύ των ομιλητών έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να βρίσκεται ένας άνθρωπος που θεωρώ ότι δεν χρειάζεται κάποιες ιδιαίτερες συστάσεις και αναφέρομαι στον επίτιμο αρχηγό της αστυνομίας, τον αντιστράτηγο, το εναποστρατεία κύριο Ιωάννη Ραχοβίτσα, ο οποίος ήταν και επί χρόνια επικεφαλής της δίωξης ναρκωτικών με πληθώρα διακρίσεων για το έργο του και την υπηρεσία του. Μαζί του θα πλαισιώνεται από ανθρώπους του Ινστιτούτου Αντιναρκωτικών, όπως είναι η πρώην προϊσταμένη του Γενικού Χημείου του Κράτους για τα ναρκωτικά, αστυνόμος εν ενεργεία η οποία γνωρίζει αυτή τη στιγμή τα τεκτενόμενα, ψυχολόγο και έναν καρδιολόγο ο οποίος έχει μεγάλη πείρα, ο κ. Καλιάτσος, για να μας μιλήσει για τις καινούργιες ουσίες. Ναι. Γιατί δυστυχώς έχετε δίκιο. Έχουμε καινούργιες ουσίες που βγαίνουν και είναι πιο εύκολο και να τις προμηθευτούν και οι νέοι. Δυστυχώς αδυνατούμε να το παρακολουθήσουμε. Βρίσκουν πάντα κάποιο τρόπο κάπως να το εξελίσσουν. Δεν ξέρω αν είναι δόκιμος όρος να το εξελίσσουν, γιατί πρόκειται για κάτι κακό. Αλλά αυτό σκοπεύουμε και εμείς να προβληματίσουμε και επιτέλους να ακούσουμε τους ειδικούς να μιλάνε για αυτό το πράγμα. Ανθρώπους που εμπλέκονται με αυτή την ιστορία, έτσι ακριβώς, ξέρουν πολύ καλά τι συμβαίνει από μέσα. Καλά και τον κύριο Ραχοβίτσα δεν μπορούμε να το γνωρίζει πολύ καλά το αντικείμενο, αλλά και οι υπόλοιποι και οι αστυνομικοί που έχετε, αλλά και ψυχολόγος και γιατρός. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αύριο λοιπόν το απόγευμα, να το πούμε ξανά για να μην το ξεχάσουμε, στις 6 ώρα στο αμφιθέατρο του 4ου Δημοτικού Σχολείου της Λάρισσας. Ελεύθερη είσοδος. Ασφαλώς. Όχι μόνο για γονείς, φαντάζομαι και νέοι και έφηβοι, αν θέλουν να μάθουν να ενημερωθούν περισσότερα. Είναι ανοιχτή είσοδος και για αυτούς, για εκπαιδευτικούς, υποθέτω που και αυτούς τους ενδιαφέρει. Έχουμε απευθύνει προσκλήσεις σε όλους τους φορείς και σε όλους τους επαγγελματίες. Θα είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς να μπορέσουν να παρευρεθούν. Τώρα, ήθελα να σας ρωτήσω για την εταιρεία τη Καλύπολη, γιατί να μας πείτε δύο λόγια περισσότερα. Εγώ δεν γνωρίζω πολλά, θέλω να σας πω, το ομολογώ. Και νομίζω ότι αυτή η εκδήλωση που βλέπω τώρα, που διοργανώνεται για αύριο, είναι πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ σημαντική. Σας ευχαριστώ. Η Καλύπολη την ιδρύσαμε στη Λάρισα μαζί με την κυρία Έλενα Καμπέρη. Εκ των ιδρυτικών σκοπών της εταιρείας είναι η προαγωγή της κοινωνίας των ενεργών πολιτών. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Αυτό σημαίνει στην πράξη ότι εκ των κύριων σκοπών ιδρύσεώς μας είναι να αναδείξουμε, να δώσουμε το βήμα και να αναδειχθεί το έργο
πολλών νέων ανθρώπων, επιστημόνων και επαγγελματιών του τόπου μας. Γιατί η αλήθεια είναι, κυρία Σπανού, ότι τα τελευταία χρόνια θεωρούμε ότι έχει δοθεί κάποια άλλη έμφαση. Ακούμε συνεχώς ανθρώπους να λένε ότι τα καλά μυαλά φύγανε στο εξωτερικό, υποβιβάζοντας και όλους αυτούς οι οποίοι έχουν μείνει πίσω και πραγματικά πασχίζουν και προσπαθούν με όλες τις δυνάμεις να κρατήσουμε αυτόν τον τόπο ζωντανό. Δεν έχουμε καμία αντιπαράθεση, δεν έχουμε κανένα κόμπλεξ απέναντι σε κανέναν, αλλά γίνεται μια προσπάθεια να δοθεί το βήμα σε αυτούς τους ανθρώπους και είναι καταξιωμένοι, είναι επιστήμονες να αναδείξουν το έργο τους. Ο πρώτος λοιπόν στόχος είναι αυτός. Ο δεύτερος στόχος είναι, όπως αυτή είναι η ημερίδα, είναι να προκαλέσουμε κάποιες συζητήσεις, να οργανώσουμε κάποιες ημερίδες και να καλέσουμε κάποιους ειδικούς να μιλήσουν για θέματα που αυτοί γνωρίζουν. Για τα ναρκωτικά εμείς δεν είμαστε ειδικοί, ξέρουμε ό,τι ξέρουμε όλοι. Καλέσαμε λοιπόν τους ειδικούς και θέλουμε να τους ακούσουμε. Γιατί επίσης ένα άλλο φαινόμενο της εποχής είναι να σχολιάζουν άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρουν το αντικείμενο και να μην ακούμε τους ειδικούς. Συνήθως νομίζω είναι χαρακτηριστικό όλων των Ελλήνων, θα έλεγα εγώ. Ναι, ότι πραγματικά. έχουμε άποψη για τα πάντα. Μπορούμε να έχουμε την άποψή μας, αλλά για θέματα τα οποία αγγίζουν και ζητήματα τόσο σοβαρά όμως, όπως αυτό, νομίζω ότι πρέπει να κάνουν λίγο πίσω οι άνθρωποι που δεν γνωρίζουμε και να βγαίνουν μπροστά οι άνθρωποι που έχουν τις γνώσεις για να μπορούν να ενημερώσουν και εμάς τους υπολείπους. Ακριβώς. Είναι φιλοσοφία μας. Πρώτα να παράγουμε και μετά να προκαλούμε τον καλό θόρυβο με το έργο μας. Καλή ώρα πως είναι για αυτήν την ημερίδα. Και θεωρούμε ότι αυτή είναι η αρχή, θα ακολουθήσουν και άλλες δράσεις, οι οποίες ευελπιστούμε να προκαλέσουν το ίδιο το ενδιαφέρον. Στην προσπάθειά μας αυτή είναι λοιπόν η φιλοσοφία μας, όπως σας είπα, πρώτα να παράγουμε, μετά να το επικοινωνούμε. Στην προσπάθειά μας αυτή έχουμε τη στήριξη και θέλω να ευχαριστήσω από τους χορηγούς μας, οι οποίοι μας έχουν στηρίξει σε όλη αυτή την προσπάθεια, όπως θα ήθελα να αναφερθώ και στους συντονιστές του τομέα, ανθρώπους νέους επιστήμονες, οι οποίοι παρόλο που είναι εθελοντές, έχουν εργαστεί για αυτή την ημερίδα, έχουν δείξει έναν απίστευτο ζήλο, είναι επιστήμονες καταξιωμένοι, έχουν δείξει το έργο τους και αναφέρομαι στην κυρία Βασιλική Λιάσκου, είναι δικηγόρος, στην κυρία Μαρία Πατσιατζή, είναι νηπιαγωγός, στην κυρία Αποστολία Σπαθάρα, ψυχολόγο, και τελευταίος, επειδή είναι και ο κύριος προηγούνται πάντα κυρίες, ο κύριος Βασίλειος Μπακάλπασης, ο οποίος είναι ψυχολόγος. Τους ευχαριστούμε, έχουμε κάνει μία ομάδα και ευελπιστούμε ότι θα συνεχίσουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο για τις δράσεις μας. Έχετε ήδη στο μυαλό σας κάποιους σχεδιασμούς για επόμενες δράσεις, για επόμενες ημερίδες, κάποια θέματα που θέλετε επίσης να μπουν στο τραπέζι και να τα θίξετε πάλι με ειδικούς? Ναι. Ναι. Έχετε ήδη έτσι μια λίστα, υποθέτω? Ναι, είμαστε υποσυζήτηση, προσπαθούμε, θα μας επιτρέψετε να μην πούμε κάτι, όχι γιατί φοβόμαστε τον ανταγωνισμό, δεν υπάρχει ανταγωνισμός, απλά συζητάμε με μια εκπαιδεύτρια από την Αμερική, η οποία είναι κάτι πολύ έτσι καινοτόμο το οποίο θα έρθει και θα αναφερθεί στον τομέα της φροντίδας ανθρώπων οι οποίοι χρήζουν κάποιας παρακολούθησης. Αναφέρομαι σε άτομα τα οποία νοσούν από Αλτσχάιμερ, σε ανθρώπους με ανία και είναι κάτι το οποίο υπάρχει στο εξωτερικό, είναι κάτι το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο εδώ, όχι μόνο στη Θεσσαλία αλλά ευρύτερα και θεωρούμε ότι θα είναι χρήσιμο να έρθει κάποιος να ενημερωθεί για κάτι καινούριο το οποίο υπάρχει στο εξωτερικό και θεωρούμε ότι έχει πεδίο και στην Ελλάδα, χωρίς κανέναν, το τονίζω, χωρίς κανέναν εμπορικό σκόπο, έτσι, επουδενή. Από εκεί και πέρα θα κάνουμε και δράσεις για την ιστορία, για τον πολιτισμό. Δεν είμαστε μια λέσχη. Αν θέλετε και δύο λόγια για την Καλύπολη. Ναι. Η Καλύπολη έχει πάρει την ονομοσία σας από την πολιτεία του Πλάτωνα, όπου εκεί ο Σωκράτης, συζητώντας το περίφημο συμπόσιο, αναζητά την Καλύπολη, η οποία ποια θα είναι? Θα είναι λοιπόν εκείνη η πόλη η οποία θα δημιουργηθεί όταν οι ηγεμόνες φιλοσοφήσουν ή οι φιλόσοφοι γίνουν ηγεμόνες αυτής της πόλης. Ειλικρινά δεν ακροβατούμε σε κανέναν έτσι θεωρητικό στοχασμό, ούτε το είναι κάποια φιλοσοφική λέσχη. Ο λόγος ούτε το κάνουμε και κάποια πατριδοκαπηλεία, να κερδίσουμε από το κύρος των αρχαίων Ελλήνων. Απλά προσπαθούμε να αναδείξουμε, να προβληματιστούμε, να φιλοσοφήσουμε, να δούμε κάποια πράγματα, να ακολουθήσουμε καλές πρακτικές και αυτές να επικοινωνηθούν σωστά στο ευρύτερο κοινό. Γίνονται πάρα πολλές δράσεις, πάρα πολλές ημερίδες από φορείς, αλλά εμείς θέλουμε να είναι ανοιχτές στο κοινό. Δεν θέλουμε να κάνουμε μια ημερίδα
που θα συζητήσουμε ειδική για ένα θέμα που γνωρίζουμε εμείς. Θέλουμε αυτό να φτάσει στον τελευταίο το γονιό που μαζεύεται στην πλατεία, βλέπει είναι κάτι σημαντικό, νομίζω. και ανησυχεί. Βέβαια. Τώρα να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που να συζητούμε μεταξύ μας απλά για να συζητούμε δεν έχει ουσία. Η ενημέρωση είναι αυτό. Κάποια στοιχεία από ειδικούς μπορούν να βοηθήσουν κάποιους ανθρώπους. Οπότε θεωρούμε ότι θα σας απασχολήσουμε στο μέλλον ευχάριστα πάντα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και υπενθυμίζω αύριο στις 6 στο αμφιθέατρο του 4ου Δημοτικού Σχολείου της Λάρισσας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ευελπιστώ να σας δούμε και αύριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.